Το κίνημα αραχτών καναπεδάτων ΚΑΚΑ. Το κίνημα αραχτών καναπεδάτων ΚΑΚΑ είναι μια πρωτοβουλία που ιδρύθηκε με σκοπό την ένωση όλων εκείνων που επιλέγουν να παραμένουν στον καναπέ, όσο και τα πράγματα στην πατρίδα σπάνε στραβά. Οι αρχές μας. Άνεση και χαλάρωση, ο καναπές δεν είναι μόνο ένα έπιπλο, είναι τρόπος ζωής. Αλληλεγγύη στην τεμπελιά, ενωμένοι στον καναπέ μπορούμε να αποδείξουμε ότι η αδράνεια μπορεί να αποτελέσει την απόλυτη καταστροφή. Διαμαρτυρία από απόσταση, με ένα κινητό, μια τηλεόραση και μια σύνδεση Wi-Fi, μπορούμε να επηρεάσουμε τον κόσμο από την άνεση του σαλονιού μας. Στόχοι του ΚΑΚΑ. 1. Η καθιέρωση του καναπέ ως σύμβολο εθνικής ενότητας. Όλοι έχουμε έναν καναπέ. Ας γίνει το κέντρο της συλλογικής μας ταυτότητας. 2. Η προώθηση της παθητικής παραγωγικότητας. Μπορεί να μη σηκωνόμαστε, αλλά να σκεφτόμαστε, να σχεδιάζουμε και οραματιζόμαστε μια καλύτερη κοινωνία χωρίς να κάνουμε απολύτως τίποτα. 3. Η αναγνώριση των δικαιωμάτων του καναπεδάτου πολίτη. Να δώσουμε φωνή σε αυτούς που κάθονται ή ξαπλώνουν. Πώς να γίνεις μέλος? Δεν χρειάζονται αιτήσεις. Το μόνο που χρειάζεσαι είναι ένας καναπές και η διάθεση να κάνεις την αδράνεια πράξη επανάστασης. Το ΚΑΚΑ καλεί όλους τους καναπεδάτους να συνταχθούν μαζί μας, να διεκδικήσουμε έναν κόσμο πιο άνετο, πιο χαλαρό και πάνω απ' όλα πιο πολύ φριντο καπουτσίνο από τον καναπέ μας. Γιατί η αλλαγή ξεκινά όταν εσύ πάρεις απόφαση να σηκωθείς από τη θέση σου.